Γεια σας, τώρα γίνεται το δεύτερο μου βίντεο. Να πάμε στην πλευρά, να πάμε σε αυτήν, να την και την κότα. Diamonds σπαθιά να τα πιάσουμε. Εγώ είμαστε δύο μούχτη. Έχει και diamond, αλλά πώς να πιάμε. Τώρα θα σκευάσουμε. Εντάξει. Τίποτε. Πέσανε ζόμπι. Πρέπει να φύγουμε. Κάπου να χωστούμε για να βάλουμε τα ρούχα μας. Περιμένε. Τώρα να βάλουμε τα ρούχα μας. Να. Hero Prime με τα diamond πράγματα. Τώρα ευχόμαστε κανέναν. Και βρούμε. Και να έχει έναν τερμανό μας κόφτη. Τάγκας. Μαγεμένα ρούχα θέλουμε. Και βολούτα. Λόε. Λάι. Τώρα κατεβήκαμε, πρέπει κάπως να ανεβούμε. Πρέπει να βάλω ένα μποπίδο, όπως το hack το δεύτερο μου βίντεο. Τάγκα. Παράξενος. Μα πρέπει κάτι να δούμε. Γίνεται. Πρέπει κάτι να έχει. Δεν γίνεται να μόνο τόσο τόπος. Λέμε σίγουρος έχει κάτι. Περιμένει να επούντο. Kit PV. Έχει ζόμπι, αλλά τι είναι κάμεζα, με. Γράφει μου τώρα. Λέω red. Λερέτ, ναι. Μπλα. Πέρα σκοτώσουμε την κότα. Thank you. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε, το μόνο για να έχει action να βγούμε τώρα που είναι πρωί να κρούζουν οι zombies. Όχι σε τούτη, ναι. Άτι. Ήρθαμε.
συνέντερημα να λένε και κοφτή μας. Τι να κάνουμε, το μόνο για να έχει action, I believe I can fly. Πάμε να σκοτώσουμε κανέναν για να δούμε και την αράχνη. Creeper. Εντάξει, τελειώσαμε.